Μπαίνουμε μέσα στην περιοχή. Παίζουμε πράσινο εναντίον μοβ. Στόχος στο πράσινο να πατήσουν την μπάλα στη γραμμή της μεγάλης περιοχής από την άλλη πλευρά και το μοβ να πατήσουν την μπάλα με τα χέρια στη γραμμή από εδώ, εντάξει. Το ποδόσφαιρο το ξεκίνησα πριν 5 χρόνια και επειδή μου άρεσε πάρα πολύ και ήθελα να ασχοληθώ με το άθλημα. Ξεκίνησα πριν από 4 με 5 χρόνια, έπαιζα σε μια ομάδα επαρχιακή και τώρα αυτόν τον χρόνο ήρθα εδώ. Μου άρεσε γιατί το έβλεπα συνέχεια στην τηλεόραση και έτσι είπα στον πατέρα μου και στους γονείς να αρχίσω το άθλημα και έτσι καθώς έπαιζα μου άρεσε πολύ. Το ξεκίνησα πριν 7 χρόνια, θεώρησα πως είναι καλό να αθλείσαι γιατί σε βοηθάει στο σώμα. Ξεκίνησα από 6 χρονών γιατί μου άρεσε αυτό το άθλημα και ήθελα όταν μεγάλωσα να γίνω ποδοσφαιριστής. Παίζω αμυντικό χαφ εδώ και 2 χρόνια. Μου αρέσει αυτή η θέση παρόλο που είναι δύσκολη και θα ήθελα κάποτε να γίνω ένας ποδοσφαιριστής, μεγάλος ποδοσφαιριστής. Γι' αυτό είναι το όνειρό μου. Το ποδόσφαιρο το ξεκίνησα πριν 8 χρόνια γιατί είδα ότι είναι ενδιαφέρον άθλημα και εκεί πέρα πήρα τις ιδέες. Είναι δύσκολο, αλλά όποια παιδιά έχουν ξεκινήσει με αυτό το άθλημα να μην το παρατήσουν ό,τι και αν συμβεί. Παίζω στη θέση του τερματοφύλακα, μου άρεσε από την αρχή αυτή η θέση. Τη βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικά για μένα. Αυτή είναι η θέση που θέλω να παίξω όταν μεγαλώσω. Όταν ήμουν μικρός το παρακολουθούσα από τη τηλεόραση και μου άρεσε και ήθελα να ασχοληθώ με αυτό και θέλω να γίνω ένας ποδοσφαιριστής. Με το ποδόσφαιρο γνωρίζω καινούριους φίλους, γινόμαστε μια ομάδα. Πήγαμε κερδισμένος γιατί εδώ μαθαίνω καινούργια πράγματα και έτσι μπορεί και να προωθηθώ να γίνω ποδοσφαιριστής. Το όνειρό μου είναι να ασχοληθώ με το άθλημα αυτό όσο είναι δυνατόν και να πάω όσο πιο ψηλά γίνεται. Τα παιδιά τα οποία θέλουν να ξεκινήσουν είναι τα παιδιά τα οποία ασχολούνται ήδη με το ποδόσφαιρο. Πρέπει να το κάνουν με την ψυχή τους αυτό το οποίο μπαίνουν να κάνουν μέσα στο γήπεδο και να ασχολούνται όσο περισσότερη αγάπη γίνεται για αυτό το άθλημα. Ο προπονητής με τους μικρούς κυρίως ποδοσφαιριστές θα πρέπει να παίζει το ρόλο του δεύτερου πατέρα μέσα στο γήπεδο. Πιστεύω ότι αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που να σταθούμε γιατί βοηθάει πάρα πολύ στη διαδικασία του να αναπτυχθεί ένας ποδοσφαιριστής. Μέσα από τη διαδικασία την οποία τα παιδιά μαζεύονται στο γήπεδο να παίξουν ποδόσφαιρο, να προπονηθούν, ο προπονητής πιστεύω ότι αν θα δώσει μια σωστή γραμμή όλα τα πράγματα θα έρθουν από μόνα τους να δημιουργηθεί ένα οικογενειακό κλίμα και συγκυρίσεις ώστε να μπορέσει να αναπτυχθεί μια ομάδα σωστά. Κυρίως στις ηλικίες μέχρι 12 ετών επικεντρωνόμαστε στην τεχνική του ποδοσφαίρου και από εκεί και πέρα γίνεται πιο σύνδετη προπόνηση με ατομικές και υπομαδικές τακτικές. Οι απαραίτητες ώρες για να προπονηθεί κάποιο παιδί ποικίλουν ανάλογα με την ηλικία, την ένταση και τον τρόπο με τον οποίο προπονείται. Στις μικρές ηλικίες το ποδόσφαιρο πρέπει να φροντίσει να δώσει στα παιδιά ενέδειξη προσωπικότητας ισχυρής, να αγαπήσουν το ποδόσφαιρο και να δημιουργήσουν τις βάσεις για να μπορέσουν να παίξουν ποδόσφαιρο αυτοί που έχουν τις δυνατότητες. Είναι αυτή η πασάλα, μπρο. Το ξεκίνησα πριν 7 χρόνια επειδή το βρήκα πολύ συναρπαστικό και ωραίο άθλημα. Ξεκίνησα το ποδόσφαιρο πριν από 7 χρόνια επειδή μου αρέσει, μου δίνει δύναμη και θέλω να το συνεχίσω. Δεν έχω κάποιο αγαπημένο ποδοσφαιριστή, αλλά μου αρέσει πολύ ο Μέση, ο Πικέ, είναι διάφορα. Ο αγαπημένος μου ποδοσφαιριστής είναι ο Κάρλος Τέβες επειδή είναι ένας έμπειρος παίκτης και επειδή βάζει πάρα πολλά γκολ. Ο αγαπημένος μου ποδοσφαιριστής είναι ο Γκόμες γιατί βάζει πολλά γκολ. Αν και επιθετικός είναι ο Βίγε γιατί μου αρέσει που τα συνδυάζει όλα. Συνδυάζει ταχύτητα, σουτ, δύναμη, μυαλό.
τον Κριστιάνο Ρονάλντο επειδή παίζει στην Real, που είναι η αγαπημένη μου ομάδα. Τσάμπι Αλόνσο της Real, επειδή εργάστηκε για να πετύχει αυτό που έχει καταφέρει. Το μήνυμα που θέλω να στείλω είναι ότι όποιος μπορεί και θέλει να ασχοληθεί να δώσει το καλύτερο του εαυτό για να πραγματοποιήσει τον όνειρό του. Το μήνυμα που στέλνω στα παιδιά που με βλέπουν στην τηλεόραση, εάν θα γίνω ποδοσφαιριστής, θα τους έλεγα να προσέχουν την υγεία τους, να πετύχουν τον όνειρό τους, να μην το παρατάνε, να συνεχίζουν. Να προχωρήσουν στο όνειρο που έχουν και να το πραγματοποιήσουν. Ότι να ακολουθήσουν το όνειρό τους και να κάνουν αυτό που κάνουν καλά. Το μήνυμα που θέλω να στείλω στα παιδιά που αρχίζουν τώρα το ποδόσφαιρο είναι να το συνεχίσουν με πολλές φιλοδοξίες. Ο αθλητισμός και μόνο και να μην παίξουν μπάλα είναι ένα πολύ καλό πράγμα και για τη ζωή τους και για την υγεία τους και να προσπαθήσουν να συνεχίσουν να παίξουν όσοι μπορούν να παίξουν και επαγγελματικά στο μέλλον. Το μήνυμα που θέλω να στείλω στα παιδιά είναι να το συνεχίσουν και να μην το παρατήσουν όποια δυσκολία και να συναντήσουν. Το μήνυμα που θέλω να στείλω είναι σκληρή δουλειά, να χαίρεται αυτό που κάνουν και χωρίς άγχος. Αλλιώ πιο τέτοιο ρε. Ελάτε.